Πιστεύετε ότι θα μπορούσατε να πάρετε το Μουντομπάσκετ εναντίον της Ισπανίας? Η Ισπανία εκτός ήταν μια πάρα πολύ καλή ομάδα, ήταν και μια ομάδα που δεν μας ταιριαζε μας. Και αυτό φάνηκε καθ' όλη τη διάρκεια που συναντηθήκαμε. Ο τρόπος που έπαιζε δεν ευνοούσε το δικό μας το παιχνίδι. Παρ' όλα αυτά και η δεύτερη θέση στον κόσμο νομίζω είναι καλή. Ποιος παίχτης σας δυσκόλεψε πιο πολύ όταν σας έπαιζε άμυνα? Ήταν πολύ δύσκολο να παίζω αντίπαλος με τον J.R. Holden, γιατί τον είχα συμπαίκτη και παίζαμε όλη τη χρονιά μαζί. Ήταν ένας πολύ γρήγορος, πολύ δυνατός παίκτης. Και από εκεί και πέρα, πολύ δύσκολο ήταν και απέναντι στο Δημήτρη Διαμαντίδη στους αγώνες. Ποια ομάδα πιστεύετε ότι θα πάρει την Ευρωλίγκα? Δεν ξέρω. Δεν είναι εύκολο να ξέρεις. Και είναι και πολύ νωρίς. Σήμερα που μιλάμε, θεωρητικά το πιο καλό μπάσκετ που παίζει η Ρεάλ. Άρα ήταν πολύ νωρίς, γιατί πέρσι και ο Ολυμπιακός έπαιζε το πιο ωραίο μπάσκετ και κατά τη διάρκεια της χρονιάς και στο Final Four. Είδες τι μπορεί να γίνει σε ένα παιχνίδι.